καλημέρες στους όμορφους traveler. Πολύ. Περιμένουμε τώρα θα γίνει ένα service στο αυτοκίνητο. Λοιπόν, προχωράμε, καλημέρες. Σήμερα φορτώνουμε. Εδώ. Και θα ενημερωθείτε για πολλά πράγματα που θα κάνουμε και έχουμε στο μυαλό μας. Πάμε διακοπές όπως καταλάβατε και οι The Travelers είναι κοντά σας σύντομα. Κύριε Τρίφωνα, τι πατέντα είναι αυτή πίσω εδώ πέρα που κάνετε στο ηχείο? Τι είναι αυτό εδώ που έχετε βάλει εδώ? Αυτό πίσω έχει ένα γούφερ, το έχω μέσα στο λάμπα που τούτο εδώ τρίζει, χοροπηδάει το γκολφ, έτσι. Τώρα... Και πώς το φτιάξατε αυτό? Όχι, αυτό δεν το φτιάξα εγώ, το φτιάξε ο Κώστας, το πήγε... Για βάλτε λίγο, δώστε να δούμε. Δεν έχω ραδιόφωνο. Αλλά άμα το βάλεις στο ηχείο, το πίσω... Ναι. Α, το έχετε αποσυνδέσει. Ναι ρε, το έχω... Δέχει το προπαγκάζ όλα ρε. Α, ήταν γούπερ πάνω στον ενισχυτή. Hello my friends, how are you? Έτσι θα ξεκινάω από εδώ και πέρα τα βίντεο μου. Λοιπόν, είμαστε οι The Travelers και έχουμε φτάσει στο αεροδρόμιο Ελευθέριος Βενιζέλος με τον Ντόλι, Είναι αγώνεστε ρε με τη Σοφία. και θα αποκαλύψουμε κάτι το οποίο όταν βγει το βίντεο θα το ξέρετε λογικά. Ένα τρίτο μέλος της οικογένειας Τέταρτο στο ταξίδι. που είναι μέσα εκεί. Ναι, καλά καταλάβατε. Περιμένετε ρε παιδιά, περιμένετε, έχουμε πλάνα εδώ. Λοιπόν, θα βοηθήσω. Εδώ, τι έχουμε μαζί για το ταξίδι, για δείξε εδώ πέρα το φίλο μας. Νουτέλα, φίτι, μέση χορηγή. Ναι, είναι χορηγή μας, προχωράμε. Πάμε Βιετνάμ. Πάμε Βιετνάμ, πετάμε, θα φτάσουμε τώρα αύριο. Το ταξίδι είναι 10 μέρες. Πάμε για Χριστούγεννα πρωτοχρονιά, θα κάνουμε στο αεροπλάνο επάνω και γυρνάμε 1 του μήνα. Πολύ υλικό θα μαζέψουμε, θα το ετοιμάσουμε και θα είμαστε έτοιμοι να σας το παρουσιάσουμε. Οπότε μείνετε συντονισμένοι στους The Travelers. Περιμένουμε το φίλο μας. Περιμένουμε το φίλο μας στον Ντόλι γιατί ταξιδεύει με αμερικάνικο διαβατήριο. Οπότε εμείς περάσαμε γιατί είμαστε Ευρωπαίοι. Και πάμε για τελικό έλεγχο. Να αφήσουμε, έχουμε αφήσει βαλίτσες. Πάμε για τελικό έλεγχο. Να κάνουμε και το τελευταίο τσεκ. Και είμαστε ελεύθεροι να πάμε να βρούμε την πύλη μας. Πώς το βλέπεις το αεροπλάνο? Κοίταξε να δεις. Εντάξει, εγώ όπως το βλέπω. Hello. Απίστευτο. Σοφία. Περίανα. Σαν το μικρό Μπορούμε να παραγγείλουμε τίποτα εδώ τώρα να πάμε? Πρώτη φορά Βιετνάμ. Τζουτζούκο. Πεινάμε ρε. Παιδιά, μπορώ να παραγγείλω. Κάτσε γιατί με παίρνει η μάνα μου τηλέφωνο, 1 λεπτό. Έλα ρε μάνα. Τώρα μπήκα αεροπλάνο. Ναι, άντε. Ναι, όλα καλά, όλα. Και η Σοφία, όλα. Και ο Τότος, όλοι καλά. Άντε. Το μικρό. Ναι. Έλα, γεια. Μας πήραν τηλέφωνα μάγκες, για να δω κι εγώ. Ναι, έλα Βάκη. Ναι Βάκη, πετάμε. Τα λέμε, τώρα δεν ξαναμιλάμε, ναι. Θα τα πούμε, άντε, φιλιά. Φτάσαμε Κατάρ και τώρα πάμε για ενδιάμεση πτήση και στον προορισμό μας Χο Τσι Μιν, Ανόη. Ό,τι που πάει δεν ξέρω. Για να δούμε τι λέει το Κατάρ. Και ναι, βρισκόμαστε στο αεροδρόμιο του Κατάρ. Μέχρι στιγμής όλα κομπλέ. Ναι ρε, όλο super, under control, everything. Εκπληκτικό. Τσεκάρετε. Εκπληκτικό το αεροδρόμιο. Expo 2023 στο Κατάρ. Δείτε εδώ τι έχουν φτιάξει. Πάμε να βρούμε την ενδιάμεση πτήση. Να πάμε στην Gate για την επόμενη πτήση και την τελευταία που πάει στο Ανόη. Και πιστεύω ότι θα τερματίσει η μέρα. Βασικά όχι θα τερματίσει, θα ξεκινήσει γιατί εκεί θα φτάσουμε 7 η ώρα το πρωί. Οπότε θα ξεκουραστούμε λίγο και θα ξεκινήσουμε το tour μας.
Εκπληκτικά όλα. Εδώ Louis Vuitton παίρνει πολλοί κόσμος, όχι εμείς. Hermes θα μπούμε κάποια άλλη στιγμή, όχι τώρα, εντάξει. Προχωράμε. Και ένα tip, βλέπετε refill station, βάζεις εδώ την υποδοχή, λογικά βάζεις από κάτω, σου πετάει νεράκι. Οπότε έχετε ένα μπουκάλι και το γεμίζετε. Δεν υπάρχει καλύτερο. Φτιάχνουμε μαλλί. Λοιπόν, Qatar Airways, σε ευχαριστούμε. Δείτε εδώ, μαξιλαράκι, κουβερτούλα και τι παραπάνω έχει αυτό. Αυτό τι είναι το μαύρο το Γιατί είναι περισσότερες ώρες. Ακουστικά. Unboxing, live unboxing στο Qatar Airways. Κάλτσες. Μάσκα που μόλις έπεσε. Μόλις έπεσε. Δείτε εδώ. Και όταν σπίδες. Απίστευτο. Qatar Airways, ευχαριστούμε για όλα. Για εδώ, κάτι φανταστικό θα δείτε. Έχουμε live κάμερα μπροστά στη μούρη και κάτω. Τσεκάρετε τώρα τι θα γίνει. Μόλις προσγειωθήκαμε Ανόη. Εδώ με τους The Travelers. Εντάξει, ρε. Λίγο από την πτήση δεν με αισθάνομαι καλά. Προσγειωθήκαμε Ανόη. Πάμε να βρούμε τις βαλιτσούλες μας. Πάμε να βρούμε το βανάκι που θα μας πάει. Ξενοδοχείο, πρακτορείο και τα συναφή και τα συναφή. Περάσαμε και τον τελευταίο έλεγχο και είμαστε επίσημα στο Βιετνάμ. Απλά μία ενημέρωση ότι θα πρέπει, καλό είναι τη βίζα να τη βγάλετε πριν ταξιδέψετε στο Βιετνάμ ηλεκτρονικά, αν καν αναζητήσετε. Για να μην πληρώσετε παραπάνω χρήμα μπορείτε να τη βγάλετε και κατά την άφηξή σας στο αεροδρόμιο. Έχει εδώ πέρα ένα κιόσκ που τη βγάζεις, αλλά είναι σημαντικό να μπείτε, να βγάλετε ηλεκτρονικά βίζα, να είστε έτοιμοι κιόλας, περάσετε όλους τους ελέγχους και θα είστε complete. Thank you. Είμαστε στο γραφείο. Κύβος Κνόρ. Μπαϊ φορογιωτό. Θα το φάω άλλη στιγμή. Δεν το λέγω πάει. Εντάξει ρε. Δεν θα σου πειράξει στο μάτι. Δεν θέλω μωρέ τώρα. Φάτο, αλήθεια φάτο. Σε όλα τα βγάζουμε τα παπούτσια μας και μπαίνουμε μέσα ξυπολιταρία. Πατάς εδώ κάτω κατσαρίδα, τα μαζεύεις όλα και φεύγεις. Ωραία. Oh, you have the camera? Yes, Sima. Say hello to our subscribers. Θα βγάλουμε φωτογραφία και θα ανεβάσουμε τη φωτογραφία. Yes, yes, of course. Και θα ανεβάσουμε φωτογραφία και αν πάρουμε πολλά likes με αυτές τις μαλακίες που είναι αυτά που θα κάνουμε, θα πάρουμε και $1,000, $1,000. Okay. Ωραίο, ωραίο. Merry Christmas. Merry Christmas. Yes. Hello. Ντόλι, έχει κανένα μηχανάκι να πάρουμε εδώ τίποτα? Όχι, τίποτα. Δώσε κόρνα, δώσε κόρνα.
Ρε Κώστα, εσύ που είσαι Βιετναμέζος, αυτό εδώ τι είναι το που ήρθαμε? η παγόντα. Τι είναι? Η παγόντα. Είσαι εντάξει, κρύωσες στο αεροπλάνο, τι έπαθες? Πούντιασα. Με τη βοήθεια της παραγωγής είμαστε πολύ καλά ενημερωμένοι για το που πηγαίνουμε και τι σας δείχνουμε. Είμαστε στο En Pong Son Temple. Αυτό είναι κάποιο τέμπενος του Ινδουισμού και αυτά. Έψαξα στο Wikipedia, δεν βρήκα άλλα και είπα μόνο αυτά τώρα. Οπότε κάποιο τέμπενο είναι αυτό. Τέμπελο. Μια εκκλησία για τον Ινδουισμό. Τέμπλο. Μείνετε συντονισμένοι, για περισσότερες πληροφορίες μπείτε στο Google. Λεβέντι μου, αγόρι μου, Λεβέντι μου. Τι Λεβέντης είσαι εσύ ρε? Βραδινό night out. Ανόη. Ακατάλληλο. Απομακρύνετε όλα τα παιδάκια. By night. Λοιπόν, θα δοκιμάσουμε κάτι τώρα. Θα δοκιμάσουμε κάπως. Πάμε να περάσουμε. Περνάμε διάβαση στο Βιετνάμ και δεν μας σκότωσαν. Ο Χριστός και η Παναγία. Λοιπόν, πάμε night out στο Ανόη να δούμε. Βγήκαμε από το ξενοδοχιάκι μας, φρεσκαρισμένοι και πάμε να τσεκάρουμε εδώ τι παίζει. Λοιπόν, περπατάμε εδώ σε μια αγορά, έχει μαγαζάκια να φας και τα λοιπά. Γενικά στο Βιετνάμ θέλει πολύ προσοχή. Εμείς εδώ στο Ανόη που είμαστε, δηλαδή διαβάσεις ξεχάστε τες. Κάνεις το σταυρό σου να περάσεις. Πραγματικά θέλει μεγάλη προσοχή όταν περπατάς στους δρόμους. Tip και αυτό, κρατήστε το. Μεγάλη προσοχή γιατί δεν υπολογίζει κανείς τίποτα. Περιμένετε να δούμε τι θα ακούσουμε. Ότι τα αστέρια Μισελέν βγαίνουν από τα λάστιχα Μισελέν. Ο Μέγας χορηγός. Ο άλλος λέει. Κι όμως. Εκεί βγαίνουν. Κι όμως. Ναι. Αυτός είναι, ναι. Ωραία, ναι. γιατί αυτό έχει Μισελέν το εστιατόριο. Ναι, αυτό. Φύγαμε. Πάμε σε Μισελενάτο. Μισελενάτο! Λοιπόν, είμαστε στον περιβόητο δρόμο με το τρένο που περνάει και μπαίνεις από εκεί πέρα, από την είσοδο και σε παίρνουν εδώ στις καφετέριες και σε πάνε κάτω εδώ σε διάφορα καφενεδάκια και περνάνε δίπλα σου και πίνεις τον καφέ σου και προχωράς. Για να το δούμε γι' αυτό. Μας πατήσει το τρένο. Λοιπόν, έρχεται το τρένο, σβήνουν τα φώτα και για να δούμε τι θα δούμε. The train is coming. Έρχεται το τρένο. Ρε παιδιά, πώς το βλέπετε εσείς? Κάνουμε τώρα. Αυτό ήθελα να το πληρώσω, κατάλαβα. Ήρθε να δούμε το τρένο και τώρα Μπήκαμε φυλακή. μας πήρατε τα 2 ευρώ ρε! Πήρατε τα πίσω. Τρένο ήρθαμε να δούμε, για τρένο δεν είδαμε 10 ώρες. Το κάναν τρένο. Μας κλειδώσανε μέσα για να δούμε, να κλειδώσουν μπροστά για να μην έχει κανένα να φαίνεται όταν περνάει το τρένο. Οπότε, καληνύχτα Μαργαρίτα. Εδώ είναι δρόμος με μπαράκια, γίνεται χαμός. Χάος. Περάσαμε. Έπρεπε να πετάσει από την τέτοια, από την Πάγκλα Ρο. Κάτσε λίγο να φτιάξω και εδώ ευαίγεται. Εντάξει, τώρα είναι το μπλε. Αλφαδιά! Ομαλή αλφαδιά. Λοιπόν, καλημέρες από το όμορφο βανάκι μας. Δεύτερη μέρα μας πήρε βανάκι το ξενοδοχείο και πάμε στο... Πώς λέγεται η τοποθεσία που πάμε? Νινιμπίνι. Πες ρε. Νινιμπί είναι μια περιοχή έξω από το Ανόη. South.
Αλφα, Και εκεί πέρα είναι λίγο πιο όρεινο, έχει σημεία να δούμε, θα κάνουμε πραγματάκια για εκεί. Ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά, θα κάνουμε και ποδήλατο, θα έχει και βόλτα σε ποτάμια με βάρκα. Θα υπάρχουν και περιγραφές από κάτω από το κάθε σημείο, οπότε θα μπορείτε, άμα σας άρεσε η περιοχή, να την τσεκάρετε, να τη δείτε. Γιατί λίγο τα προγράμματα εγώ ούτε ξέρω, τελευταία στιγμή έμαθα που ταξιδεύουμε. Και λιμπίνι. Λοιπόν, πήραμε ποδηλατάκι και ξεκινάμε για το Yingbing. Κωστά, τσεκάρετε. Θα κάνουμε μία βολτάδα και θα πάμε σε ένα τέμπο με τα ποδηλατάκια. Για να δούμε. Ρε Κώστα, δεν έχω καταλάβει σε ποιο τέμπο είμαστε τώρα. Πακέτε. Πάμε να δούμε το ναό του Kingdi. Για να δούμε. Τωτό, θέλω να μας δείξεις πως μπαίνεις στο τέμπο. Στο τέμπο για να δείξουμε την... Έλα γρήγορα, το σεβασμό μας στο βασιλιά, μπαίνουμε έτσι. Και βγάζουμε και το καπέλο. Το καπέλο το έχουμε βγάλει. Ο Βούδας. Εγώ είδα τον Κούδα. Να σου πω Κώστα, που Στεναγός είναι φίλος σου. Φίλοι είστε Κώστα. Πού το ξέρεις, Κώστα? Μου κάνει μαζί πακέτε. Λοιπόν, ήρθαμε και στο δεύτερο ναό του Kingdi. Τι αν λέει. Να το λέει, τι λέει. Που δεν το σέβονται αυτόν, που δεν τον έχουν τόσο σεβασμό και είναι, αν θα δείτε εδώ πέρα σε λίγο, ναι, είναι πιο πολύ απλός ναός, χωρίς δράκους, που με αυτά όλα τα μνημεία και τα ανάγλυφα και τα... Πιο simple temple. Τι είναι? Simple temple. Σου κάτσε τίποτα στο λαιμό, ρε. Όχι, εντάξει, μου πέρασε, ευχαριστώ. Πήραμε και τα καπέλα μας. Ετοιμαζόμαστε για boat trip με βαρκούλες. Τα λέμε. Εδώ είσαι ο Βιετναμέζος με γυαλί. Πρώτη φορά βλέπω και καπέλο. Για τη βαρκούλα μας. Άλλος για τη βάρκα μας. Κανείς. Εκπληκτική εμπειρία, παιδιά.
Θέλω το φτερό σου. Θέλω το φτερό σου. Παιδιά, τελείωσε η βαρκάδα μας. Εκπληκτικά. Λοιπόν, Τράγαν, έτσι λέγεται. Αυτός εδώ είναι ο ποταμός. Όπως και τίποτε να το βάλετε στο πρόγραμμά σας. Βαρκάδα σε αυτόν εδώ τον ποταμό, εκπληκτικό. Αξέχαστη εμπειρία, θα δείτε τρομερά πλάνα και φανταστικά τοπία, πάρα πολύ όμορφα και αξίζει να το επισκεφτείτε όλοι. Έτσι θα έρθετε εδώ πέρα, είτε μόνοι σας, λογικά είτε οργανωμένα μπορείτε να πάρετε από το ταξιδιωτικό γραφείο που θα σας το έχει κλείσει σίγουρα. Είναι φοβερά, αξίζει πάρα πολύ. Θα δείτε κι άλλα, έρχονται κι άλλα. Πολύ καλά πράγματα. Πάρα πολύ καλά, έτσι. Σου λέω εγώ τώρα. Πολύ καλά πράγματα. Προχωράμε. Καλησπέρα. Θέλω να μας πείτε με 2 λόγια την εμπειρία σας από τον ποταμό Τράγαν. Τι έσβησε? Ήσασταν περιεκτικότατος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν κουράστηκα εγώ εδώ. Ναι ρε μαλάκα. Το βουνό λέγεται Χαν Μούα. Σε αυτό πάμε. Αφήσαμε το σοφάκι κάτω και το μικρό και πάμε. Όχι, εγώ ήρθα. Προχωράμε. Έχει σκαλιά full. Όλα αυτά. Αλλά θέα μοναδική, ανεβαίνουμε και πάνω θέλουμε να πάμε. Να δούμε. Θα τα καταφέρουμε. Πάμε. Στη μία κορυφή. Ανεβήκαμε το Everest, παιδιά. Είναι δικαιοκό μας εδώ. Απίστευτο. Λοιπόν, βρήκαμε τα νέα μοτέρ. Είναι από την καινούργια από το 26. Με βάση νόμο της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα χρησιμοποιούν αυτό εδώ το μοτέρ. Έχουμε χάσει τις μέρες. Lily's Travel. Θα πάρουμε cloud μεγάλο, αλλά τρίτη μέρα σήμερα. Καλημέρα στην κοινότητα The Travelers. Καλημέρα. Λοιπόν, είμαστε έξω από το ξενοδοχείο μας. Ανόη. Tokyo Hotel. Και πάμε για κρουαζιέρα. Ή κρουαζέρα. Στο κρουαζερόπλιο. Δείξε εδώ πέρα τον οδηγό μας. Αν ήρθε να μας πάρουν. Το μηχανάκι.
Με χανάκ. Τρικαβαλιά, τετρακαβαλιά, με βαλιτσούλα. Πάμε για κρουαζιέρα. Θα μπούμε σήμερα σε ένα καράβι. Έχουμε αφήσει βαλίτσες στο ξενοδοχείο. Θα μπούμε σε ένα κρουαζιερόπλιο και θα έχει κρουαζιέρα στον βιετναμέζικο κόλπο. Σωστά? Σωστά. Halong Bay. Οπότε ετοιμαστείτε για νέες περιπέτειες. Plus a local guy here, so she has a lot of information about the process. And now listen to her, and after that I will meet you at the other side. Okay? So, good morning, ladies and gentlemen. Welcome you to Halong Cruise. We are specialized in cultivated and manipulated cultural pearls. So, in front of you right here, you can see we have 3 types of oyster that we are currently cultivated. You know, our Bakuya pearl is very, very beautiful with pink, white, gray, and yellow. All of them are natural color, of course. Στην διαδρομή για το Halong Bay θα μάθουμε πώς φτιάχνονται και τα μαργαριτάρια. Για να δούμε. Σμαράγδια και ρουμπίνια. So this right here is the first step of the implanting process. This is an oyster donor. And the only thing we took from the donor is the membrane located on the outside of the oyster. Then the membrane will be cut into small pieces. Then we keep them fresh and moisture with this antibacterial liquid. The second step, our technician will open the oyster so slightly to avoid damage the muscle of the oyster. Then she will cut a little line in the process, then put a piece of membrane inside and follow up with a core right here. Πω μαργαριτάρια. Σίγουρα θα πάρουμε. Σίγουρα θα πάρουμε. Κάποια άλλη στιγμή βέβαια, γιατί τώρα δεν προλαβαίνουμε. Πρέπει να πάμε να συνεχίσουμε τη διαδρομή μας. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε μία ακόμη εκπομπή αυτού εδώ του καναλιού. Έχουμε να σας παρουσιάσουμε το Ιαλουρέν, το καινούριο από μαργαριτάρια. Ναι, το βάζετε, δείτε εδώ. Είναι εκπληκτικό. Δείτε το. Τρώγεται, το βάζετε για όλο το πρόσωπο και βγαίνει και σε πάρα πολύ εκπληκτικό. Αυτό εδώ είναι από μαργαριτάρι και κοχύλι κάβουρα. Το βάζετε στο δέρμα και ξανανώνιατε. Ποτό. Είναι εκπληκτικό. Κώστα, πού είμαστε? Πέφτει το χιόνια βαλά, οι καμπάνες χτυπούν στο Halong Bay. Τώρα θα πάμε κρουαζιέρα και εσείς εκεί Χριστούγεννα. Ναι, σοφάκι εδώ με το μικρούλι Το από μουλικό. εδώ. Λοιπόν, είμαστε Halong Bay και αυτή τη στιγμή είμαστε μπροστά στη πόρτα, στην μπουκαπόρτα. Άνοιξα τις μπουκαπόρτες. Με αυτό θα πάμε. Δείξτε τους με ποιο θα πάμε στο κρουαζιεροπλοίο μας. Να, η κρουαζιέρα μας εδώ μπροστά. Να, αυτό σας έκλεισα. Ω, Έχετε τέλειο. απλώσετε και ρούχα. Λοιπόν, τι είναι το Halong Bay? Το Halong Bay είναι ένας κόλπος, ο οποίος μέσα εκεί είναι καραβάκια και πάνε βολτούλες. Πίσω από τις κάμερες εδώ γίνονται σκηνοθετικά τερτύπια. Και εδώ πέρα γίνονται κρουαζιέρες. Έλα μωρέ, έλα από εδώ να με βοηθήσεις. Εξήγησέ μας λίγο. Εξήγησέ μας. Πού πάμε, τι κάνουμε? Λοιπόν, εδώ είναι ο κόλπος, ο Halong Bay, που γίνονται καραβάκια και πάνε ταξιδάκια. Οκ, πάμε να μπούμε και θα τα πούμε. Πεινάνε εδώ πέρα στο Βιετνάμ, εντόλοι. Πείνα. Πω, Χάλια, μην Ήρθαμε πίσω από τον ήλιο, μην τολμήσετε και έρθετε εδώ. Στον δρόμο για το κρουαζιερόπλοιο μας. Σουφάκι, είμαστε έτοιμοι? Είμαστε πανέτοιμοι, φοράμε και τα σουσίβια μας. Στο Σιβιάκι λοιπόν πήραμε το καραβάκι που θα μας μεταφέρει στο κρουαζιερόπλοιο και θα μας πάει σε αξέχαστα τοπία και μοναδικές στιγμές θα ζήσουμε. What a nice weather have in Vietnam.
φτάσαμε στο κουραζιερόπλοιό μας. Θα πάρουμε ένα γρήγορο γεύμα και θα συνεχίσουμε. Jack! Jack! Λοιπόν, είμαστε στο δωμάτιο, τσεκάρετε εδώ, στο κουραζιερόπλιο. Τρομερό. Και όταν ξυπνάω το πρωί πλέον, θα βλέπω αυτό. Απίστευτο. Halong Bay, παιδιά, κρουαζιέρα. 1, 2, 3, δεν ξέρω όσες μέρες μπορείτε. Εκπληκτικό. Λοιπόν, τώρα είμαστε στο κρεβάτι. Θα ξεκουραστούμε λίγο στο δωμάτιο και θα απολαύσουμε αυτό εδώ μετά. Συμβαίνει κάτι απίστευτο. Αυτοί εδώ οι άνθρωποι, ντόπιοι, πλησίασαν το καράβι, το κουραζιερόπλαιο, για να πουλήσουν τοπικά προϊόντα. Να πουλήσουν κρασί, μπύρες και κάποια άλλα snacks που έχουν. Απίστευτο. Και σε πλησιάζουν πολύ κοντά. Εμείς δεν πήραμε κάτι, αλλά λέμε τώρα. Λοιπόν, είμαστε στην κουραζιέρα μας και τώρα θα μας πάρει ένα σκαφάκι εδώ δίπλα που έχει προσεγγίσει και θα μας πάει μέσα σε κάτι σπηλιές. Θα ανακαλύψουμε τον κόσμο του Βιετνάμ. Κοιτάζεις αυτό το μικρόφωνο εκεί, αφού δεν ξέρετε από vlogging, δεν ξέρετε από vlogging. Τι έπαθες? Άλλος για τη βάρκα μας. Πού πάμε, Κώστα, για πες, εσύ πίσω αρχηγός. Δεν ξέρεις. Στο cave είπαμε, λέει. Κάνε ένα Πάμε cave. μέσα από εδώ, έχει ένα cave. Πάμε στο σοφάκι. Private cave. Πάμε σε private cave.
Και η νύχτα πέφτει στο Along Bay. Γυρίσαμε, είχαμε πάει μια βόλτα με ένα βαρκάκι όπως σας είπα. Και τώρα είμαστε πάνω στο σκάφος. Χριστουγεννιάτικη ατμόσφαιρα. Το βράδυ μας θα το περάσουμε εδώ απόψε, όπως σας είπαμε. Οπότε έχουμε φαγητό. Μας έχουν κανονίσει κάποια παρτάκια. Παιδιά, είναι εκπληκτικά. Μόλις πετάξαμε και τον drone. Οπότε θα δείτε και εκπληκτικότατα πλάνα με drone που θα σας κάνουν να πείτε, να σηκωθείτε, να αναζητήσετε, να πληκτρολογήσετε και να κλείσετε και εσείς το επόμενό σας ταξίδι. Το Dolly's Travel, μπείτε λοιπόν dollystravel.gr και κλείστε τώρα το εισιτήριό σας σε προνομιακές τιμές. Είναι κοντά σας για σας. Να ταξιδέψετε όλο τον κόσμο. dollystravel.gr. Λοιπόν, κάνουμε και διαγωνισμό εδώ πέρα για μια φωτογραφία, δείτε. Άμα κερδίσουμε το χιλιάρικο Ντόλι, θα σε πάω Κανκούν. Θα παραγγείλω ένα νεράκι στο 402. Λοιπόν, ήρθε και ο φίλος μας ο T. Λοιπόν, θα μιλήσουμε. All ready, fly. Μαθήματα cooking σήμερα. Είστε έτοιμοι? We have different tastes of other Και food. Masterchef. In the north, the sour taste. When you try the food in the middle side, they put the spicy taste. And when you try the food in the south side, they like the sweetness. Anybody use a glove? What is the right way to I mean, I know Hold how this to dog. I know how to use this. Okay, I but you just don't know. don't know how to tell you. Okay. I mean that I just born with it, you know? Okay. And Masterchef. One game leg, short leg, nearby your hotel. Είμαστε οι West leg, επόμενοι Masterchef με αυτό the εδώ το biggest leg spring in roll. Hanoi. And Καραόκε. Εκπληκτικό. Καλημέρες. Τέταρτη μέρα. Τετάρτη. Λοιπόν, τέταρτη μέρα. Είμαστε εδώ στο καραβάκι μας. Φεύγουμε από το Halong Bay. Η τρίτη μέρα ήταν εκεί. Ήταν εξαιρετική. Έκλεισε φοβερά. Οδεύουμε τώρα, πάμε πάλι στο Hanoi. Οπότε την τέταρτη μέρα θα τη δούμε από εκεί και κάποια αξιοθέατα. Και ευελπιστούμε να έχει πάλι έτσι καλό καιρό, να μπορέσουμε να κάνουμε πραγματάκια και να δείτε κι εσείς. Οπότε stay tuned. Πρώτη στάση στον καθεδρικό ναό του Βιετνάμ, του Hanoi. Εδώ. Θα έχει λίγο αξιοθέατα σήμερα η μέρα. Θα σας δείξουμε και περισσότερα στα επόμενο βίντεο. Επειδή λόγω των Χριστουγέννων γίνεται χαμός. Πέρα από αξιοθέατα είναι και ένα πολύ ωραίο μέρος, που είναι πολύ ωραίο μέρος. Είναι και εκκλησία που θα έρθει πολλοί κόσμος, ένας ναός καθολική κτλ. Και προχωράμε. Το Hanoi ένα καλό έχει. Δεν χρησιμοποιούν κόρνα, δηλαδή πραγματικά είναι πολύ καλό. Πολύ καλό, δηλαδή γενικά στο Βιετνάμ άμα σας πούνε για κόρνες, κανείς τίποτα. Κόρνα, έχεις ακούσει? Κόρνα.
Δεν έχω ακούσει γιατί έχω κουφαθεί από την τοσκόρνα. Δεν έχει κίνηση, όχι ρε. Μια χαρά είναι. Παραμάξι και έλα κέντρο. Κίνηση. Όχι ρε, δεν έχει καθόλου τίποτα. Όχι, κίνηση δεν έχει καθόλου. Πάρ' τα αμάξι να βγεις.